Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το νέο μικρό της DJI που έρχεται πολύ σύντομα, το DJI Lito 1 και X1. Είναι δύο μοντέλα της κατηγορίας Mini, δηλαδή κάτω από 250 γραμμάρια, και πάμε να δούμε τι έχουμε να περιμένουμε. Το DJI Lito θα είναι ένα drone το οποίο, όπως είπαμε, θα είναι κάτω από 250 γραμμάρια. Ανήκει στην κατηγορία των Ultra Light, Mini δηλαδή, αλλά παιδιά, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι έχω μία πληροφορία η οποία ελπίζω να μην υλοποιηθεί, ότι η κατηγορία Mini πάει για να τελειώσει. Δηλαδή η DJI προγραμματίζει μελλοντικά να σταματήσει τα mini drones, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και να αντικαταστήσει αυτή την κατηγορία με τα Lito. Τώρα θα δείξει, ελπίζω να είναι ράδιο αρβίλα και να μην ισχύει κάτι τέτοιο, γιατί όπως έχουμε δει μέσα στα χρόνια, η κατηγορία Mini είναι μια πάρα πολύ ικανή κατηγορία και πλέον με το DJI Mini 5 Pro έχουμε και απίστευτα χαρακτηριστικά. Με εικόνα, την οποία την έχετε δει και στα βίντεο του καναλιού, αλλά και όσοι το έχετε το Mini 5 Pro, έχετε δει οι ίδιοι πόσο καλό είναι. Πάμε να συνεχίσουμε με το Lito. Όπως είπαμε, το Lito θα βγαίνει σε δύο εκδόσεις, το Lito 1 και το Lito X1. Οι δύο αυτές εκδόσεις θα διαφοροποιούνται ως προς κάποια χαρακτηριστικά. Το Lito 1 θα είναι το πιο οικονομικό και το Lito X1 θα είναι το λίγο ακριβότερο. Προς το παρόν δεν έχω εικόνα για το τι εκδόσεις θα κυκλοφορήσουν. Σίγουρα θα υπάρχει Fly More Combo έκδοση, αυτό το γνωρίζω, και με RC2 χειριστήριο. Τώρα από εκεί και πέρα, αν θα υπάρχουν και απλούστερες, αυτό μένει να το δούμε. Επίσης, από τις φωτογραφίες που έχουν κυκλοφορήσει, φαίνεται οι μπαταρίες να είναι πάρα πολύ ίδιες με την κατηγορία Mini, οπότε θέλω να πιστεύω μήπως είναι και συμβατές. Δεν ξέρω, μακάρι αν γίνει κάτι τέτοιο. Σκεφτείτε ότι κάποιος ο οποίος θα πάρει το Lito και θα έχει ήδη DJI Mini 5, Mini 4, θα μπορεί να χρησιμοποιεί και αυτές τις μπαταρίες. Θα δείξει. Από τις φωτογραφίες φαίνεται να είναι παρόμοιες. Πάμε λοιπόν να δούμε και μερικά χαρακτηριστικά. Έχουμε το Fly More Combo, θα έρχεται με 3 μπαταρίες, τα γνωστά. Θα έχουμε μία έκδοση με Ni 3 και μία έκδοση με RC2, μέσα με φορτιστή, με docking station τέλος πάντων φορτιστή, τσάντα κτλ. Τα γνωστά, δεν χρειάζεται να τα πούμε. Το Lito αναμένεται να κυκλοφορήσει στις 23. Πάλι παιδιά, υπάρχει περίπτωση να γίνει όπως με το 360, που σημαίνει να μην έχουν άμεσα διαθέσιμο stock, παρόλο που θα ανοίξουν οι παραγγελίες στις 23 Απριλίου. Αυτό μένει να το δούμε. Ελπίζω να μην γίνει κάτι τέτοιο, γιατί με το 360, τουλάχιστον για τη δικιά μας περιοχή, την Ευρώπη και συγκεκριμένα κάποιες χώρες, όπως παράδειγμα είναι και η Ελλάδα, δεν έχουν αρχίσει ακόμα να στέλνουν Avata 360. Είναι απίστευτο. Πάμε παρακάτω να συγκρίνουμε τα δύο Lito, το Lito 1 και το Lito X1. Το Lito 1 το ονομάζουν budget model, δηλαδή το οικονομικό μοντέλο, και το X1 το ονομάζουν premium model, δηλαδή το καλύτερο, ας πούμε, το high end της σειράς. Και τα δύο κάτω από 250 γραμμάρια. Θα έχουν λίγο διαφορετικές κάμερες. Το Lito 1 48 MP, μισή ίντσα αισθητήρα f1.8 και το Lito X1 48 MP 1:1,3 ίντσες αισθητήρα, μεγαλύτερο από το Lito 1, που σημαίνει καλύτερη απόδοση στα νυχτερινά και χαμηλού φωτισμού πλάνα, τα έχουμε μάθει πλέον. Οι αναλύσεις θα είναι 4K και στα δύο. Για το Lito 1 δεν έχω κάτι συγκεκριμένο, αλλά ξέρω για το Lito X1 ότι θα είναι 4K στα 100 frame και θα έχουμε και 2,7K κάθε το βίντεο, που σημαίνει ότι θα κάνει crop όπως κάνει στο R3S. Δεν θα έχουμε την κάμερα που γυρίζει κάθετα, αλλά θα έχουμε αυτόματο κροπάρισμα όπως είναι και στο R3S και θα μας βγάζει βίντεο 2,7K. Αν με ρωτάτε εμένα, παιδιά, 2,7K για κάθε το βίντεο, δηλαδή για shorts, stories κτλ, είναι πάρα πολύ καλό. Το έχω δει μέσα στον καιρό. 4K δεν χρησιμοποιείς ποτέ, αλλά και 4K να χρησιμοποιήσεις θα στο κάνουν οι πλατφόρμες downgrade σε 1080, οπότε δεν έχει κανένα νόημα. Στο Lito X1 θα έχουμε και log, φωτογραφίες παρόμοια χαρακτηριστικά, 48 MP και τα δύο. Στο optical avoidance, στο Lito 1 έχουμε omnidirectional vision assist, δηλαδή 360 μοίρες αισθητήρες αποφυγής εμποδίων, όμως στο X1 έχουμε και LiDAR
360 μοιρών. Πρώτη φορά το βλέπουμε στο drone της DJI LiDAR 360 μοιρών. Ό,τι πιο καινούριο υπάρχει. Το range, εντάξει, μας το λέει εδώ πέρα 15 χιλιόμετρα, αλλά προφανώς θα είναι με τη μεγάλη μπαταρία και σε FCC. Οπότε για C θα πρέπει να περιμένουμε μικρότερες αποστάσεις και μικρότερους χρόνους. Και γενικώς είναι ένα drone το οποίο απευθύνεται σε αρχάριους και ανθρώπους οι οποίοι μπαίνουν τώρα στο χόμπι. Θα έχει χαμηλή τιμή. Το Lito 1 σε δολάρια τα λένε από 300 μέχρι 400 δολάρια. Συνήθως τα δολάρια μεταφράζονται σε ευρώ. Δυστυχώς δεν γίνεται η αλλαγή, γιατί αν γινόταν η αλλαγή η νομισματική θα είχαμε χαμηλότερες τιμές, αλλά εάν είναι 400 δολάρια, κατά πάσα πιθανότητα θα είναι 400 ευρώ. Μιλάω για την ανώτερη τιμή που έχουν βγάλει εδώ πέρα. Για το Lito 1, 400 ευρώ το Flymore Combo, και για το Lito X1 φτάνει η τιμή μέχρι και 759 δολάρια Flymore Combo, όπου τώρα αυτό θα είναι 750 ευρώ ή θα το κάνουν 700 εκεί, δεν ξέρω. Μου φαίνεται λίγο ακριβό. Εγώ πιστεύω ότι οι τιμές για το Lito 1 θα είναι γύρω στο 400, ενώ για το Lito X1 θα είναι 700, ίσως και λίγο πιο κάτω. Δεν νομίζω, παιδιά, να πάει πιο πάνω. Εγώ θεωρώ ότι θα είναι πιο κάτω από τα 700. Αυτές είναι οι τελευταίες πληροφορίες που έχουμε και νομίζω ότι δεν έχουμε παρά να περιμένουμε να δούμε το DJI Lito 1 και X1. Στο κανάλι θα το παρουσιάσουμε οπωσδήποτε, εκτός απρόπτου, αλλά το συγκεκριμένο μοντέλο, επειδή θεωρώ ότι απευθύνεται σε πάρα πολύ κόσμο και σε πολλούς ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να μπουν στο χόμπι, αλλά και σε κάποιους οι οποίοι είναι ήδη στο χόμπι και θέλουν κάτι μικρό για να κάνουν τα πλάνα τους, τα καθημερινά, τα πρόχειρα, στο πούμε, εντός εισαγωγικών, θα είναι κάτι το οποίο θα το κυνηγήσω έτσι κι αλλιώς. Οπότε το DJI Lito θα παρουσιαστεί 100% στο κανάλι και φυσικά θα γίνουν όλες οι αναλυτικές δοκιμές για να δούμε τι κάνει και τι δεν κάνει. Εγώ το πρώτο πράγμα που θέλω να δω για το Lito, αν με ρωτάτε, όταν έρθει στα χέρια μου, είναι να δω ότι η εικόνα δεν είναι η ίδια με το 4K και με το Mini 2, Mini 2 SE. Δηλαδή θέλω να δω μια εικόνα, ας είναι υποδεέστερη σε ποιότητα, ας το πούμε, αλλά θέλω οι χρωματισμοί να είναι όπως είναι το Mini 4 Pro, το Mini 5 Pro, και όχι όπως είναι το Mini 4K, το οποίο έχει πιο έντονα χρώματα, πιο έντονη παλέτα από ό,τι είναι κανονικά τα χρώματα. Άρα θέλω να δω αυτό το πράγμα, γιατί εκεί θα είναι μια πραγματικά καλή αναβάθμιση για κάποιον που έχει Mini 4K να περάσει στο Lito. Και να σας πω, παιδιά, εκτός του ότι δεν θέλω πραγματικά να σταματήσει η mini κατηγορία, όπως το συζητήσαμε στην αρχή του βίντεο, το σίγουρο είναι ότι με τον ερχομό του Lito, τα DJI Mini 4K και Mini 3 ετοιμαστείτε πολύ σύντομα, μα πάρα πολύ σύντομα, να τα δείτε εκτός ραφιών. Είναι δεδομένο ότι θα σταματήσουν να κυκλοφορούν αργά ή γρήγορα. Εγώ θεωρώ ότι πολύ σύντομα τα Mini 4K και Mini 3 θα σταματήσουν να κυκλοφορούν επίσημα πλέον και δεν θα τα βρίσκουμε στην αγορά. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Εν αναμονή λοιπόν για τις 23 του μήνα, 23 Απριλίου, που θα ανακοινωθεί μάλλον η επίσημη κυκλοφορία του DJI Lito 1 και X1, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!